Αρχίδια ριγανάτα. Γεια σας παιδιά, τι γίνεται, Money Hype εδώ πέρα. Και απλώς ήθελα να σας πω για τους τελευταίους 5 μήνες τι έκανα. Γιατί από ό,τι είδατε ότι δεν ανέβασα καθόλου βίντεο. Απλώς στο πούτσο μαλάκα, τα μαλλιά μου είναι λες και έχει σαν κοράκια στόδια. Πάω κούρεμα αύριο. Τέλος πάντων, απλώς ήθελα να σας ενημερώσω γιατί τι έκανα για τους τελευταίους 5 μήνες που δεν ανέβαζα βίντεο. Τώρα ξέρω ότι δεν ανέβαζα καλά βίντεο, εντάξει, επειδή crap υπολογιστής, crap editing, όμως τώρα τον υπολογιστή μου τον έχω επισκευάσει fully και έχω πάρει καλύτερο equipment όπως Razer Pro, Razer Crack, στο διάλογο είχα τα Pro μαλάκα εδώ πέρα, θα μου πει να έπαιζα PlayStation. Κάτσε εδώ πέρα. Ναι, ποντίκι Razer. Θα σε έριχνα και το mousepad όμως. Έχω τη πουτάνα, τη λάμπα. Καρκίνος. Λοιπόν, τέλος πάντων. Στους τελευταίους 5 μήνες, ξέρετε ότι σε ένα βίντεο σας είχα πει ότι πήγαινα λύκειο. Δεν πηγαίνω στα αλήθεια λύκειο. Απλώς επειδή από το άγχος μου, αρχίδια, πέταξα μια τυχαία μαλακία. Απλώς να ξέρετε ότι πηγαίνω τρίτη γυμνασίου και τώρα θα πάω πρώτη λυκείου. Και είχαμε τις εξετάσεις, είχαμε τα διαβάσματα και όλα αυτά. Εκτός από τις εξετάσεις, ξέρετε, ψιλοβαριόμουνα. Συν ότι ο υπολογιστής μου ήταν για την καυλή. Ενώ για την καυλή. Τελείως για την καυλή. Και για παράδειγμα, άνοιγα μια σελίδα και άνοιγε μια άλλη από μόνος του. Τυχαίες μαλακίες, δηλαδή δεν ξέρω τι στον μπούτσο έκανα. Και συν ότι ο monitor πήγα να κατεβάσω το CSGO και έπρεπε, όχι, το άνοιγε, το κράταγε ανοιχτό και δεν μπορούσα να μπω να παίξω CSGO ή να κάνω record επειδή, όπως είπα και πριν, crappy editing, crappy PC, αρχίδια ριγανάτα. Τι λέω ρε μαλάκα. Ναι, και απλώς να ξέρετε ότι σχεδόν κάθε μέρα θα ανεβάζω live vlogs, ιστορίες που μου έχουν συμβεί, δηλαδή τις μεγαλύτερες μαλακίες που έχω περάσει μέχρι στιγμή στη ζωή μου. Και κάνα gaming video επειδή τώρα έχω πορωθεί στο Counter Strike, ενώ παίζω την πούτσα μου στο Counter Strike, ξέρετε. Αρχίδια γranάτα. Ναι, απλώς ήθελα να σας ενημερώσω ότι για το κανάλι μου. Και αν μπορείτε, θα σας λέω όμως, εδώ. Αν μπορείς να μου κάνεις subscribe μαλάκα, γιατί έχω μόνο 17 και θα να περάσω τον φίλο μου, τον Γιάννη τον Μούλο. Θέλω να τον περάσω, γιατί είναι μούλος. Εντάξει παιδιά, αυτό ήθελα να σας πω για σήμερα, μέχρι την επόμενη φορά. Τώρα λογικά δεν ξέρω πότε ξανανεβάσω, λογικά αύριο θα ανεβάσω. Μπορεί να μου κάνει collab κι άλλος ένας φίλος μου που θα έρθει εδώ πέρα. Μέχρι στιγμής αυτά παιδιά, μέχρι την επόμενη φορά, peace.